Θα δείξει τον Νίκο. Πώς έχουν αυτά. Ξέρεις που άναψε φωτιά. Κάτω στο γήπεδο το κλειστό από εκεί. Τι πας εκεί εδώ. Είχε ένα χωράφι, είχε κάτι χωράφια εκεί πέρα ξερά με πόρτα τέτοια και από εκεί. Το πότε ήρθε ήταν απίστευτο. Έγινε μέσα σε 5 λεπτά έφτασε από κάτω από εκεί από το κλειστό, εκεί απέναντι άναψε κάτι φωτιά και μέσα σε 5 λεπτά έφτασε από το κλειστό μέχρι εδώ πέρα πάνω στα πέφτα. Εγώ τρόμαξα. Ναι, δεν φαίνεται, πολύ καπνό. Έριξε. Ποια είναι εδώ. Άνω, ποια είναι. Δευτερία να τα βγάλουν όλα. Ανέστη έρχεται κι άλλος. Αλλά είναι και η ζούγια έτσι. Όχι. Θα πάρω το ζάρι γιατί φτιάξω ταινία. Πρέπει να τα βγάλω πάνω. Βίντεο δεν βγάζει. Δεν θέλω βίντεο. Ναι, εκείνο το ψεκάζει. Greek fireman, θα γίνει μαλακή. Εγώ σου είπα, δεν θα πέσει μισό. Έχει γύρει πολύ και θα το βρει. Ας γίνει, κανένα τέτοιο να γουστάζουμε. Δεν το θέλεις. Ναι, τα θέλει. Θα ανέβει στα φέλκα που λες που έχουν παγκόσμια. Ας βάλουν φωτιά σε αυτά να φύγουν. Να ανοίξω δρόμους. Ιδέα. Ποιος έχει μπαταρία. Καβάλα, αυτό βλέπεις καβάλα είναι. Ποιος? Αυτός. Αυτός ολοκλήρωσε. Μόλις τις πετρούσες, η βεζεσχή της καβάλας, είναι στο ασφάλεια. Θα βάλω φωτιά εδώ πέρα, υπάρχει περίπτωση. Θα καλύψει κάτι καταλήξει απολύτως. Φέρε να πάρω κάμερα. Τώρα άλλαξε ο άνεμος και τα πάει προς τα εκεί. Στο σπίτι τα πάει. Καπνός.